οι σχέσεις θέλουν αγώνα, προσπάθεια και τέχνη. Πέρα από την αγάπη και τη χημεία που αναφέραμε, να υπάρχει ειλικρίνεια. Άλλο σημαντικό κομμάτι είναι ισότητα, σεβασμός. Ο τρόπος που λειτουργούμε σε όλες μας τις σχέσεις, σε όλα τα πλαίσια, αλλά για ένα ακόμη παραπάνω λόγο σε συντροφικές σχέσεις, λειτουργούμε με τρόπους που για μας είναι στα δικά μας μάτια, στα δικά μας βιώματα, είναι οικοί. Στη σημερινή μας κουβέντα, μαζί μας είναι ο Αλέξανδρος Μήτρος, ψυχολόγος, ψυχοθεραπευτής, υπεύθυνος του τομέα ζεύγους του Κέντρου Συμβουλευτικής και Ψυχοθεραπείας Internus. Αλέξανδρε, σε μία σχέση αρκεί η χημεία μεταξύ των δύο ανθρώπων για να πάνε όλα καλά? Οι σχέσεις θέλουν αγώνα, προσπάθεια και τέχνη. Πω, έφυγε ο ρομαντισμός, χαθήκαν όλα. Εδώ θέλαμε χημείες, αγάπες, έρωτες που θα έρθουν και στην πορεία. Και εσύ μου λες αγώνα. Προηγείται η αγάπη στη βάση. Υπάρχει αυτή η αγάπη και η χημεία η οποία μας τροφοδοτεί. Αλλά από εκεί και πέρα χρειάζεται μια προσπάθεια. Προκειμένου να διατηρήσω τη σχέση σε ένα καλό επίπεδο. Μια προσπάθεια η οποία δεν θα με βοηθήσει μόνο να διατηρήσω τη σχέση σε καλό επίπεδο, θα με βοηθήσει να γνωρίσω ακόμα καλύτερα τον άλλον, να γνωρίσω συγχρόνως και τον εαυτό μου ακόμα καλύτερα. Γιατί τον εαυτό μας τον γνωρίζουμε όχι μόνο μέσα από την ενδοσκόπηση, τον γνωρίζουμε και μέσα από την επαφή μας με τον έξω κόσμο. Ποια είναι αυτά τα θεμέλια που πρέπει να βάλουμε, να υπάρχουν από μόνα τους, για να προχωρήσει μια σχέση όμορφα μέσα στον χρόνο? Πολύ ωραία. Πολύ ωραία ερώτηση. Σίγουρα μπορούμε να συμπεριλάβουμε πάρα πολλά πράγματα. Κατά τη δική μου προσωπική γνώμη ως θεραπευτής, θα έλεγα καταρχάς ότι είναι σημαντικό, πέρα από την αγάπη και τη χημεία που αναφέραμε, να υπάρχει ειλικρίνεια. Τώρα, τι εννοούμε όταν λέμε ειλικρίνεια? Δεν είναι μόνο το ότι δεν λέω ψέματα, έτσι. Δεν είναι μόνο ειλικρίνεια το ότι αποκρύπτω ένα μέρος της αλήθειας. Ειλικρίνεια σημαίνει συγχρονώς ειλικρίνεια και με τον εαυτό μου τον ίδιο. Δηλαδή, να έχω μια επαφή με τα συναισθήματά μου και αυτό θα έχει σαν αποτέλεσμα να είμαι ειλικρινής και μαζί σου, με τη σύντροφό μου, τον σύντροφό μου, να επικοινωνώ τις ανάγκες μου, να επικοινωνώ τα συναισθήματά μου, να επικοινωνώ τους προβληματισμούς μου, να επικοινωνώ ίσως βαθιές επιθυμίες που έχω, να επικοινωνώ όνειρα ή στόχους που έχω ή θα ήθελα να έχω, να επικοινωνώ κάτι το οποίο με δυσκολεύει, να επικοινωνώ τις διαφωνίες μου. Να επικοινωνώ κάτι το οποίο αισθάνομαι ότι κάπου δυσκολεύομαι να διαχειριστώ στη σχέση με τη σύντροφό μου. Όλα αυτά και πολλά πολλά ακόμη κομμάτια αποτελούν την ειλικρίνεια. Άλλο σημαντικό κομμάτι είναι ισότητα, σεβασμός. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει το ότι όσο σημαντικά θεωρώ τα δικά μου δικαιώματα, τις δικές μου ανάγκες, τόσο σημαντικές θεωρώ και τις δικές σου ανάγκες και τις ανάγκες συντρόφου μου και τα δικαιώματά της. Μας δώσει ένα παράδειγμα, ας πούμε, πάνω σε αυτό. Για παράδειγμα, για μένα είναι σημαντικό, ας πούμε, το να μπορώ να διατηρώ και κάποιες στιγμές που θα έχω την επαφή με τον εαυτό μου, να διατηρώ κάποιες στιγμές ή κάποιους τρόπους ατομικότητας. Με βοηθάει πάρα πολύ, για παράδειγμα, να μπορώ να έχω κάποιες στιγμές που θα πάω το γυμναστήριό μου. Ή με βοηθάει πολύ το να έχω κάποιες στιγμές που θα καθίσω να διαβάσω ένα αγαπημένο μου βιβλίο. Έτσι με βοηθάει να έρθω και σε επαφή και με δικές μου βαθύτερες σκέψεις, να πάρω έμπνευση μέσα από αυτό. Με βοηθάει εναλλακτικά πολύ το να έχω κάποιες στιγμές που θα βγω με την παρέα μου, χωρίς τον την σύντροφό μου, και να αποκομίσω άλλα σημαντικά κομμάτια μέσα από εκεί. Είναι σημαντικό όμως να αντιλαμβάνουμε, να δέχομαι ότι κάτι αντίστοιχο μπορεί να υφίσταται σαν ανάγκη και στον την σύντροφό μου. Εμπιστοσύνη. Σημειώνω, κρατάω σημειώσεις, θα τις διαβάσω το βράδυ. Πολύ έτσι βασικό κομμάτι για μια υγιή σχέση. Πάλι, τι σημαίνει όμως εμπιστοσύνη? Έτσι, έχει ίσως σίγουρα ένα πολύ βασικό μέρος όλοι σκεφτόμαστε, ότι εμπιστοσύνη σε έναν βαθμό σημαίνει το ότι ο σύντροφός μου, η σύντροφός μου είναι πιστός μου, είναι πιστή. Έτσι. Υπάρχει αυτό το οποίο λέμε, αυτή η σεξουαλική, συναισθηματική, ερωτική αποκλειστικότητα. Δεν είναι όμως μόνο αυτό. Εμπιστοσύνη σημαίνει, νιώθω ότι σου έχω την εμπιστοσύνη, ότι ο τρόπος που θα κινηθείς, ο τρόπος που θα λειτουργήσεις, θα είναι ένας τρόπος ο οποίος θα βοηθήσει να ικανοποιήσει, να λάβει, να συμπεριλάβει
τις ανάγκες και των δυο μας. Ο τρόπος που θα λειτουργήσεις είτε συγκεκριμένα πρακτικά είτε πιο συμβολικά στη ζωή σου στο πλαίσιο της σχέσης μας θα είναι ένας τρόπος ο οποίος θα βοηθήσει να εξελιχθούμε και οι δύο, να εξελισσόμαστε και οι δύο. Κάτι δηλαδή που δεν θα με πληγώσει, απογοητεύσει, εκθέσει ενδεχομένως ή οτιδήποτε βάλει ο καθένας από εμάς. Να με περιέχει και εμένα και τις δικές μου αξίες και τις δικές ανάγκες. Μου ανάγκες, τις δικές μου πεποιθήσεις. Εμπιστοσύνη σημαίνει το ότι μπορεί και να έχω κάποιες στιγμές έτσι στη σχέση μας, στη ζωή μου, που μπορεί να δυσκολευτώ πάρα πολύ. Από οποιαδήποτε άποψη μπορώ να δυσκολευτώ. Οικονομικά, μπορεί να δυσκολευτώ συναισθηματικά. Να νιώθω, να αισθάνομαι την ασφάλεια ότι θα είσαι εκεί να με υποστηρίξεις. Σωστά. Έτσι. Ναι. Όταν λέω υποστηρίξεις, σε καμιά περίπτωση δεν εννοώ το ότι να εξαρτηθώ από την υποστήριξή σου. Αλλά το να είσαι ένα στήριγμα που μέσα από τη δική σου βοήθεια θα καταφέρω και εγώ να κάνω τη δική μου προσπάθεια και τελικά να βρω τον τρόπο μου να βοηθήσω τον εαυτό μου, είναι κάτι άλλο. Είναι κάτι πολύ όριμο, πολύ ποιοτικό, πολύ υγιές. Ο τρόπος που λειτουργούμε σε όλες μας τις σχέσεις, σε όλα τα πλαίσια, αλλά για ένα ακόμη παραπάνω λόγο σε συντροφικές σχέσεις, λειτουργούμε με τρόπους που για μας είναι στα δικά μας μάτια, στα δικά μας βιώματα, είναι οικοί. Και γιατί το κάνουμε αυτό? Γιατί το οικείο προσφέρει και το αίσθημα της ασφάλειας. Κάτι το οποίο όμως είναι οικείο δεν σημαίνει απαραίτητα και μπορεί να μας κάνει να νιώθουμε ασφάλεια σε ένα επίπεδο, δεν σημαίνει απαραίτητα ότι σε άλλα επίπεδα μας γεμίζει και μας παρέχει μια ισορροπία. Ένα άτομο σε μια συντροφική σχέση να αισθάνεται ότι προσφέρει το 70, το 80%. Για ποιους λόγους άραγε θα μπορούσε, για ποιο λόγο έχει μάθει να λειτουργεί έτσι και να νιώθει καλά σε αυτό το οικείο? Να, μια περίπτωση θα μπορούσε να είναι γιατί είναι αποτέλεσμα πιθανών εμπειριών μέσα από την παιδοφηβική του έτσι ηλικία. Παρατηρούμε, για παράδειγμα, σε οικογένειες που κάποιος σαν παιδί είχε έτσι ένα ρόλο πιο φροντιστικό ίσως προς τα αδέρφια του, συνήθως μπορεί να είναι και τα μεγαλύτερα παιδιά, γιατί και η θέση, η σειρά γέννησης παίζει ένα σημαντικό ρόλο στη διαμόρφωση και του χαρακτήρα μας. Συνήθως, λοιπόν, αυτά τα παιδιά, αυτά τα άτομα μπορεί να έχουν μάθει να αναλαμβάνουν, να έχουν ένα ρόλο φροντίδας προς τους άλλους και να είναι ένας τρόπος που έτσι συνδέονται, έχουν μάθει να συνδέονται και να διατηρούν τις σχέσεις. Προφανώς και παίρνουν ένα συναισθηματικό γέμισμα μέσα από αυτό γιατί φροντίζω. Έτσι νιώθω ότι παίρνω και την ανταπόκριση επειδή φροντίζω. Αλλά τελείως ανεπαίσθητα, χωρίς να καταλαβαίνω, πολύ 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 βαθιά και υποσυνείδητα, δεν ικανοποιούνται έτσι οι βαθιές μου ανάγκες. Αυτό τι έχει σαν αποτέλεσμα? Σε βάθος χρόνου ή χρόνων, τελικά ανεπαίσθητα, να δημιουργείται έτσι σιγά σιγά ένα κενό. Θα δανειστώ το παράδειγμα του ανθρώπου που δίνει το 70%. Αυτός λοιπόν ο άνθρωπος με ό,τι κουβαλάει, όπως έχει μεγαλώσει από την παιδική του ηλικία. Είναι μοιραίο να βρει κάποιον που θα δώσει, που μπορεί να δώσει μέχρι 30%? Δεν θα έλεγα το ότι είναι μοιραίο να βρει. Είναι μοιραίο να διαλέξει. Πώς διαλέγουμε τον σύντροφό μας? Υπάρχουν τα συνειδητά επίπεδα και τα μη συνειδητά επίπεδα. Τα επίπεδα στα οποία δεν έχουμε πολύ έτσι πρόσβαση ακόμη με τον εαυτό μας. Ποια είναι τα συνειδητά επίπεδα? Αυτό το οποίο ανέφερες, ότι ωραία, για μένα αισθάνομαι ότι ακόμη και εμφανισιακά παίζει ένα ρόλο, στα δικά μου μάτια είναι ελκυστικός, είναι ελκυστική. Ο τρόπος που μιλάει, ο τρόπος που κινείται. Έτσι, είναι στοιχεία τα οποία έχουν να κάνουν πιο πολύ έτσι, με την εξωτερική εμφάνιση, έχουν να κάνουν με τη συμπεριφορά. Έρχομαι σε ένα επόμενο επίπεδο, το πώς θέλω μέσα από το αξιακό μου σύστημα να είναι ο σύντροφός μου. Θέλω, για παράδειγμα, να είναι πάρα πολύ ευγενικός, πολύ ευγενική. Θα κάνουμε αυτό το φιλτράρισμα. Υπάρχει στο συνειδητό μέρος του μυαλού μας. Υπάρχουν όμως και άλλα σημεία τα οποία παίρνουν μέρος χωρίς να το καταλαβαίνουμε. Ποιοι μπορεί να είναι αυτοί οι υπόλοιποι υποσυνείδητοι παράγοντες? Πολύ σημαντικό ρόλο βλέπουμε ότι διαμορφώνουν οι εμπειρίες στην παιδική και στην εφηβική ηλικία. Έχουμε παρατηρήσει ότι αν κάποιες πολύ βασικές παιδικές ανάγκες, ανθρώπινες ανάγκες που όλοι μας έχουμε, δεν ικανοποιηθούν αρκετά ή δεν ικανοποιηθούν σωστά στο πλαίσιο των παιδικών μας βιωμάτων, τότε ασυνείδητα ψάχνουμε, σε εισαγωγικά το ψάχνουμε, αυτές οι ανάγκες μας ή αυτά τα ελλείμματά μας, αν μου επιτρέπετε ο όρος, να ικανοποιηθούν μέσα από τις συντροφικές μας σχέσεις. Άρα, αν εγώ λοιπόν έχω ένα έλλειμμα σε μια πολύ βασική πυρηνική μου ανάγκη και ανεπαίσθητα βιώσω ότι αυτό το έλλειμμα κάπως μου το καλύπτει ένα συγκεκριμένο πρόσωπο, είναι τόσο δυνατό
μου δημιουργεί τόσο πολύ έλξη και συναισθηματική έλξη και σεξουαλική έλξη και ερωτισμό. Ας πούμε το ότι μέσα στη σχέση με τους γονείς, ένα άτομο, είτε και με τους δύο είτε και με τον έναν γονιό, ένα άτομο μπορεί να έχει νιώσει ότι έχουν κάπως έτσι παραμεληθεί οι δικές του συναισθηματικές ανάγκες, σαν παιδί. Συναισθήματα, σαν παιδί, ακριβώς. Είτε γιατί όντως αυτό μπορεί να ήταν αποτέλεσμα του πώς τις συμπεριφορές δεχότανε μέσα από τη σχέση, έτσι, τις γονεϊκές σχέσεις, είτε γιατί το ίδιο, ο ίδιος ο άνθρωπος, το ίδιο το άτομο επέλεγε τελικά ένα ρόλο που είχε σαν αποτέλεσμα να παραμελεί. Ανέφερα νωρίτερα το γονεϊκό ρόλο, έτσι, που μπορεί να έχει ένα παιδί μέσα σε ένα οικογενειακό πλαίσιο. Φροντίζει αυτός τους υπόλοιπους. Έχει μάθει να συνδέεται, έχει μάθει να παίρνει την αναγνώριση μέσα από αυτό. Αλλά τελικά όμως τι έχει σαν αποτέλεσμα? Να παραμελεί. Οπότε έχει μάθει να μην παίρνει αντίστοιχα ίσως τη φροντίδα μέσα από τους άλλους. Τώρα αυτό πώς μπορεί να λειτουργήσει? Είναι αυτό που λέμε, το ότι όταν έχω τέτοια χαρακτηριστικά, ας τα ονομάσουμε τραύματα. Όταν έχω λοιπόν τέτοια χαρακτηριστικά, τέτοια τραύματα, οι δύο πιθανές αντιδράσεις είναι οι εξής. Είτε θα αναπαράγω το τραύμα μου, είτε θα πάω στο άλλο άκρο. Δηλαδή, μπορεί τελικά να νιώσω έλξη από έναν σύντροφο ο οποίος θέλει πάρα πολύ την προσοχή πάνω του και τη φροντίδα, οπότε νιώθω ότι αυτομάτως μπαίνω στο ρόλο αυτόν και νιώθω έλξη μέσα από τη χημεία που δημιουργείται. Είτε από την άλλη, μπορεί να δω έναν σύντροφο, μία σύντροφο που είναι πάρα πολύ φροντιστικός. Βέβαια, αυτό το οποίο βλέπουμε αργότερα στην πορεία της σχέσης, δεν μπορούμε να γνωρίσουμε ποιο θα είναι το χρονικό αυτό σημείο, είναι πολύ πιθανό αυτό το σημείο για το οποίο τελικά ευθύνεται που έχουμε έρθει κοντά, μπορεί να είναι και το σημείο για το οποίο μπορεί και να χωρίσουμε. Ό,τι με εγωίτευσε, μετά με απογοήτευσε. Ο λόγος είναι αυτός. Γιατί έχουμε μεταθέσει μια δική μας ανάγκη, ένα δικό μας, έτσι, αδούλευτο κομμάτι, λυπές κομμάτι, στο σύντροφό μας, που στην αρχή βοηθάει να έρθουμε κοντά, αλλά από ένα σημείο και μετά συνειδητοποιούμε, αυτό θα συμβεί συνήθως, γιατί κάθε συντροφική σχέση έχει και κάποιες φάσεις εξέλιξης, θα συμβεί σε μία φάση που αρχίζουμε πλέον σαν σύντροφοι να έχουμε και μία σχέση εγκύτητας και με την απαραίτητη ανεξαρτησία και τα όρια ανάμεσά μας, που εκεί τελικά θα εμφανιστεί και αυτή η δυσκολία. Έτσι, ότι ο ένας αρχίσει να ενοχλείται από τον άλλον. Είπες πριν ότι υπάρχει αυτό το συναισθηματικό ένστικτο που με οδηγεί και εντοπίζω έναν άνθρωπο και υπάρχει αυτή η ένωση, αλλά μετά ερχόμαστε και κουτουλάμε σε όλα αυτά που κουβαλάμε. Έτσι ακριβώς. Και τι κάνουμε εκεί, οι άνθρωποι μας, οι δικοί μας, πάνω σε αυτό το θέμα? Γιατί εμένα αυτή η σχέση με ενδιαφέρει, έχει ποιοτικά χαρακτηριστικά που έχω διακρίνει ότι ναι, με ζορίζουνε, αλλά με ενδιαφέρει γιατί εγώ τον έχω αγαπήσει αυτόν τον άνθρωπο. Πώς θα το δουλέψω όλο το υπόλοιπο κομμάτι που δεν το αγαπώ και τόσο πολύ? Είναι σημαντικό να προσπαθήσω, και αυτό είναι, έχει δουλειά με τον εαυτό μου, πίσω από κάτι το οποίο με ενοχλεί, έτσι, πίσω από τη σύγκρουση, πίσω από κάτι το οποίο με ενοχλεί στην σύντροφό μου, να προσπαθήσω να παρατηρήσω τα συναισθήματά μου, να παρατηρήσω τις ανάγκες μου και γενικότερα να μπω σε μια διαδικασία αυτοδιερεύνησης. Άρα ξαναγυρνάμε στο εγώ λίγο, έως πολύ. Ακριβώς. Σίγουρα θα έχεις ακούσει και το εξής ρήτο, το ότι αυτό το οποίο μας ενοχλεί στους άλλους, μάλλον κάτι λέει για εμάς. Αμέ, το φοβάμαι πάρα πολύ αυτό, θέλω να ξέρεις. Ναι. Είναι σημαντικό, για να ξεπεράσουμε το φόβο μας, να το δούμε σαν μια ευκαιρία για ενδοσκόπηση, για αυτοπαρατήρηση και τελικά για αλλαγή, για εξέλιξη. Ό,τι περιγράφουμε τόση ώρα, ουσιαστικά τι περιγράφουμε? Είναι στιγμές που θα υπάρχουν πιθανόν συγκρούσεις, θα υπάρχουν διαφωνίες, θα υπάρχουν τάσεις ή διαφορετικά μπορεί να έχουν αυτό που ονομάζουμε μια κρίση σε μια σχέση. Ανθρώπινα αυτά όμως, Εννοείται. Καθημερινά, σχεδόν σε όλες τις σχέσεις, σε κάποια φάση της. Μία κρίση λοιπόν από μόνη της μπορεί σαν βίωμα και σαν είναι να έχουμε μάθει να τις αποδίδουμε έναν αρνητικό, έτσι, χαρακτήρα. Η αλήθεια είναι όμως ότι η κρίση, όσο και αν είναι έτσι επίπονη, συγχρόνως, αν αξιοποιηθεί σωστά, είναι μια ευκαιρία για αλλαγή, είναι μια ευκαιρία για εξέλιξη. Και των δύο. Και των δύο. Και του μαζί. Εννοείται. Και των δύο, γιατί αν τελικά αλλάξει ο ένας, προκειμένου να συνεχίσει να υφίσταται το μαζί,
πρέπει να αλλάξει και ο άλλος σε ένα επίπεδο. Mm. Γιατί αλλάζει σχέση. Εφόσον αλλάζει σχέση με τον εαυτό μου, αλλάξει και η σχέση με τον σύντροφό μου. Να ρωτήσω και κάτι άλλο, πολύ βασικό, που το συζητάμε πάρα πολύ μεταξύ μας οι άνθρωποι και λέμε ότι όσο καιρό ήμασταν απλά ζευγάρι, ήταν όλα ιδανικά. Περνούσαμε υπέροχα, που συνήθως είναι έτσι τα πρώτα χρόνια, mm-hmm. λογικά, μιας σχέσης. Mm-hmm. Από τη στιγμή που παντρευτήκαμε, που έγινε το μυστήριο του γάμου ή έπεσε υπογραφή τέλος πάντων στο σύμφωνο και κάναμε παιδιά, όλα άλλαξαν. Δεν τον ή δεν την αναγνωρίζω. Προσπαθώ να σκεφτώ πού είναι αυτός ο άνθρωπος που εγώ ερωτεύτηκα. Mm-hmm. Okay. Είναι λοιπόν μια διαφορετική φάση. Mm-hmm. Συνήθως οι δυσκολίες σε ένα ζευγάρι εμφανίζονται όταν γίνεται αυτή η μετάβαση από μια προηγούμενη φάση σε μια επόμενη φάση. Γιατί συμβαίνει αυτό? Γιατί προφανώς χρειάζεται να υιοθετήσουμε κενές συμπεριφορές. Mm. Αυτό που λέμε ότι το παλιό πλέον δεν υπάρχει και το καινούριο δεν έχει έρθει ακόμη. Δεν το ξέρουμε. Mm. Είναι αυτό το διάμεσο σημείο που οφείλουμε να το ανακαλύψουμε και να βρούμε τελικά νέους τρόπους ισορροπίας. Σε αυτό λοιπόν το ενδιάμεσο σημείο και πιο συγκεκριμένα όσον αφορά τώρα τη φάση της γονεϊκότητας, σε κάθε φάση έρχονται στην επιφάνεια και βαθύτερες πυρηνικές μας πεπιθήσεις. Όχι καινούργιες, υπάρχουν, αλλά είναι στον πυρήνα μέσα. Είναι πιο αδρανείς. Και καλά κάνουν που είναι αδρανείς, δεν υπάρχει λόγος ακόμη να ενεργοποιηθούν. Mm. Είναι πιο αδρανείς. Άρα, μπορούμε να μιλήσουμε στη φάση της γονεϊκότητας για τις πεπιθήσεις σχετικά με τη γονεϊκότητα. Πώς μεγαλώνουμε τα παιδιά μας, δηλαδή. Πώς μεγαλώνουμε τα παιδιά μας. Έτσι. Πόσο χρόνο αφιερώνουμε στα παιδιά μας. Πόσο ενέργεια, πόσο πρέπει να είμαστε εκεί στα παιδιά μας. Πώς μοιράζονται οι υποχρεώσεις και οι ευθύνες. Πώς μοιράζονται οι υποχρεώσεις. Ακριβώς. Υπάρχουν λοιπόν περιπτώσεις που μπορεί ένας άνθρωπος να έρθει τελικά με τη συνειδητοποίηση βιωματικά μέσα από το γονεϊκό του ρόλο, το ότι πρέπει να προσπαθώ πάρα πολύ, πρέπει να είμαι υπερβολικά εκεί πολύ πάνω από το παιδί μου, από τα παιδιά μου, για να νιώθω ότι είμαι καλός γονιός. Mm. Okay. Αυτό όμως μπορεί να γίνει σε ένα υπερθετικό βαθμό, σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό σε κάποιες περιπτώσεις, που τελικά αν δεν συνάδει και με αντίστοιχες πυρηνικές πεπιθήσεις που ήταν αδρανείς μέχρι τώρα με τον σύντροφό μας, τη σύντροφό μας, τελικά μπορεί να δημιουργήσει αυτή την διαφοροποίηση και αυτή την διαφωνία και τη σύγκρουση. Οπότε εκεί τι έρχεται να προτείνει ο ειδικός? Όταν γίνεται η μετάβαση σε ένα καινούριο στάδιο, είτε γίνεσαι γονιός, είτε τα παιδιά σου φεύγουν και περνάς στο άλλο στάδιο που ξαναμένει το ζευγάρι μόνο του. Όταν συνειδητοποιήσουμε τελικά μια συμπεριφορά μας, που μπορεί να είναι και σε ένα πιο μεγάλο επιθετικό βαθμό, έρχεται να συνδεθεί ίσως με προηγούμενα βιώματά μας ή με άλλες ανάγκες μας, αφού τελικά συνειδητοποιήσουμε την ανάγκη μας, είναι το πρώτο βήμα της αλλαγής. Μετά μπορούμε να βρούμε και διαφορετικούς εναλλακτικούς τρόπους στο πλαίσιο της σχέσης να ικανοποιούμε μια ανάγκη μας με έναν τρόπο που δεν θα δημιουργεί έντονη ανισορροπία στη σχέση. Ωραία, τα περιγράφω εγώ, αλλά δεν είναι τόσο εύκολα τα πράγματα. Mm. Θέλει πολύ δουλειά. Έτσι, θέλει πολύ υπομονή, θέλει χρόνο, θέλει προσπάθεια. Η θεραπεία από μόνη της, είτε είναι ατομική, είτε είναι ομαδική, είτε είναι θεραπεία ζεύγους, είτε είναι οικογενειακή, είναι μια επίπονη διαδικασία. Είναι σημαντικό να το γνωρίζει αυτό ο κόσμος. Όπως έχουμε ένα σωματικό τραύμα που μπορεί να έχουμε στο χέρι μας, το οποίο δεν έχει κλείσει σωστά και μας δημιουργεί πρόβλημα, ποια θα είναι η διαδικασία, η βοηθητική, η λειτουργική, να το ξανανοίξουμε, να το απολυμάνουμε σωστά και μετά να το ξανακλείσουμε. Άρα αυτό σημαίνει ότι θα το σκάψω λίγο, θα με πονέσει λιγάκι. Mm. Το ίδιο λοιπόν, αν μου επιτρέπεται έτσι αυτός ο παραλληλισμός, είναι η δουλειά, το ίδιο επίπονο είναι και η δουλειά με τα συναισθήματά μας και τα βιώματά μας. Αλέξανδρε, σου φέρνω καινούριο αίτημα στο τραπέζι. Είμαι με τον σύντροφό μου, τον ερωτεύτηκα, τον αγάπησα, είμαι ερωτευμένη, τον αγαπώ, να χρησιμοποιήσω το σωστό χρόνο. Δηλαδή έχω πολύ έντονα συναισθήματα για αυτόν τον άνθρωπο, νιώθω έλξη, θέλω να είμαστε μαζί, το θέλω μου όλο είναι με θετικό πρόσημο, αλλά ρε παιδί μου, δεν ταιριάζουμε σε πάρα πολλά πράγματα. Αυτό σώζεται. Είναι σημαντικό το πότε έχετε αυτή η συνειδητοποίηση. Το ότι δεν ταιριάζουμε. Άρα θα μας βάλεις μια διαδικασία να δούμε, ίσως αν αυτό δεν το νιώθαμε πριν και το νιώθουμε τώρα, μήπως έχει να κάνει με τη φάση την οποία διανύουμε στη συντροφική μας σχέση και αυτό μπορεί να δείχνει κάτι βαθύτερο. Απ' την άλλη, μπορεί και όχι. Δηλαδή, μπορεί ίσως από τα πρώτα στάδια της σχέσης αυτής, από τις πρώτες φάσεις της συντροφικής σχέσης, να συνειδητοποιήσουμε ότι έχουμε πολλές διαφορές. Ναι, στόχος είναι όσο μπορούμε, εφόσον τελικά νιώθουμε ότι θέλουμε να είμαστε μαζί, κάπως να δούμε
πώς μπορούμε να βρούμε κάποια σημεία ισορροπίας στα διαφορετικά μας χαρακτηριστικά. Αν όμως τελικά τα χαρακτηριστικά είναι διαμέτρου αντίθετα και είναι σε ένα πολύ μεγάλο φάσμα που συνειδητοποιούμε ότι δεν είναι αρκετή και η προσπάθεια που κάνουμε, ναι, μπορεί να υπάρχουν και περιπτώσεις που τελικά συμφωνούμε ότι για τη δική μας τελικά ατομική ισορροπία και των γενών είναι επίπονο αυτό το οποίο λέμε, δύσκολο το οποίο λέμε, αλλά φαίνεται ότι ίσως τελικά θα μας βοηθήσει ότι η ατομική μας έτσι εξέλιξη περνάει μάλλον μέσα από το χωρισμό μας. Μπορούν όλοι οι άνθρωποι να έχουν υγιείς σχέσεις, δηλαδή ωραία, από τη στιγμή που ένιωσα εγώ έλξη για τον σύντροφό μου, οφείλω να βρω έναν τρόπο αυτή η σχέση να γίνει λειτουργική, να είναι υγιής, να είναι οικολογική για όλους μας και πάει λέγοντας. Mm-hmm. Πάει έτσι αυτό ή μπορεί και να μην ισχύει? Είναι μια προσπάθεια που πρέπει να γίνεται και από τις δύο πλευρές. Αν αυτή η δουλειά γίνεται μόνο από εμένα, γίνεται μόνο από το ένα άτομο, μπορεί να λειτουργήσει μέχρι σε ένα συγκεκριμένο σημείο, μέχρι σε ένα συγκεκριμένο χρόνο. Ναι. Από εκεί και πέρα αρχίζουν σιγά σιγά να δημιουργούνται, να εμφανίζονται, να εντοπίζονται δυσκολίες. Αν αυτή η δουλειά γίνεται και από τα δύο άτομα, τότε ναι, μπορεί να υπάρχει αυτή η ποιότητα, αυτή η υγεία και αυτή η σταθερότητα και η εξέλιξη συγχρόνως. Γιατί μια υγιής και με δουλειά. Γιατί μια υγιή συντροφική σχέση δεν σημαίνει μόνο ασφάλεια και σταθερότητα, σημαίνει ότι πέρα από αυτά, ότι εξελισσόμαστε και μαζί. Όσο γνωρίζουμε πιο καλά τον εαυτό μας και κάθε φορά πάλι έχουμε να γνωρίσουμε κάτι για τον εαυτό μας, γιατί εξελισσόμαστε, μεγαλώνουμε, αλλάζουμε, αλλάζουν οι ανάγκες μας. Οπότε χρειάζεται μια συστηματική, σταθερή δουλειά πρέπει να κάνουμε. Όσο πιο καλά λοιπόν γνωρίζουμε τον εαυτό μας, τόσο αυξάνονται οι πιθανότητες να γνωρίζουμε και τον σύντροφό μας. Αν γίνεται να τον βλέπουμε πιο καθαρή ματιά, έτσι, και από όσο τον βλέπουμε μια πιο καθαρή ματιά, είναι πιθανό να έχουμε και μια πιο ουσιαστική, πιο συνειδητή σχέση μαζί του. Μαζί μας ήταν ο Αλέξανδρος Μήτρος, ψυχολόγος, ψυχοθεραπευτής, υπεύθυνος του τομέα ζεύγους του Κέντρου Συμβουλευτικής και Ψυχοθεραπείας Ιντέρνους. Έχω την αίσθηση ότι αυτό το βίντεο αξίζει να το μοιραστούμε με πολλούς ανθρώπους στη ζωή μας. Κάντε το, πατήστε ένα share για να φτάσει η πληροφορία σε όσους περισσότερους γίνεται. Καλή συνέχεια.